Είναι ωραίο να το δείτε. Ωστόσο, πριν φύγω, θέλω να μιλήσουμε για ένα συγκρότημα το οποίο είναι ελληνικό και έχει βγάλει ένα άλμπουμ το οποίο δεν υπάρχει. Και όταν λέω δεν υπάρχει, δεν εννοώ όπως λένε πολλοί άνθρωποι, δεν υπάρχει, είναι τέλειο. Εννοώ δεν υπάρχει, δεν μπορείς να το. Δεν υπάρχει. Διότι είναι σαν ένα καινούριο project, παύλα στοίχημα ενάντια στη μουσική βιομηχανία. Τι εννοώ, μιλάω για το Strange Zero. Η Strange Zero είναι ένα ελληνικό ηλεκτρονικά σχήμα, οι οποίοι έκαναν το εξής. Όταν έβγαλαν τη μουσική τους προς τα έξω, για το κοινό να την ακούσει, δεν αποφάσισαν να προσπεράσουν την όλη μάχη της δισκογραφικής εταιρείας, του συμβολέου κτλ. Και τα ανέβασαν τα studio album τους στο διαδίκτυο μέσα από ειδικές υπηρεσίες που σου επιτρέπουν και να τα ακούσει αλλά και να τα αγοράσει νόμιμα τα κομμάτια τους. Και έτσι κατάφεραν να ξεφύγουν, αν θέλεις, από αυτό που φοβούνται πολλά νέα συγκροτήματα που είναι οι δισκογραφικές, οι manager και τα συμβόλαια. Έχουν πάει πάρα πολύ καλά. Μέσα σε λίγα χρόνια έχουν πάνω από 30.000 unique downloads και 200.000 listeners. Σας λέω τα στατιστικά για να έχουμε έτσι και ένα σημείο αναφοράς, να καταλάβουμε αν μιλάμε για κάτι πετυχημένο ή όχι. Και ύστερα από 2 χρόνια προετοιμασίας έχουν βγάλει καινούριο άλμπουμ το οποίο λέγεται Newborn Butterflies. Νεογέννητες πεταλούδες λοιπόν σημαίνει. Μέσα σε αυτά υπάρχει το κομμάτι Ikebana, το οποίο μπορείτε να έχετε ακούσει στο Soundwave. Να σας πω λοιπόν ότι για να τους ακούσετε ή να αποκτήσετε τη μουσική τους πρέπει διαδικτυακά να το κάνετε μέσα από το strangezero.gr ή στο MySpace τους, κάθετο Strange Zero, YouTube κάθετος πάλι Strange Zero ή στο jamendo.com. Εντάξει, μην σας πω όλο το link, θα τους ψάξετε εκεί. Strange Zero, όπως λέμε περίεργο μηδενικό. Εγώ τώρα που είμαι ένα μηδενικό θα φύγω, αλλά πριν φύγω θα σας αποχαιρετήσω με καινούριο κομμάτι Kiss, το οποίο ακούει στο όνομα Broken Hearts, ραϊσμένες καρδιές δηλαδή. Πράγμα που συμβαίνει αν θες και στην καλύτερη οικογένεια. Καλό βράδυ, τα λέμε στο επόμενο Πώς του Τέρθει.